Γεια σας, αγαπητοί φίλοι συσπουδαστές και καθηγητές. Γεια σας και από μένα. Είμαι ο Κυριακίδης ο Γιώργος, είμαι παντρεμένος, έχω 4 παιδιά. Είμαι διευθυντής εκπαίδευσης ενός εκπαιδευτικού ομίλου στην Ελλάδα, με γραφεία στην Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα και στη Λευκοσία. Και αυτό με το οποίο σήμερα ασχολούμαι είναι ουσιαστικά η δεύτερη καριέρα μου, μιας και για 25 συναπτά έτη ήμουν αξιωματικός του Ελληνικού Στρατού. Οι σπουδές μου, πέρα από την Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων και την Σχολή Πολέμου, σε προπτυχιακό επίπεδο είναι σπουδές στη διοίκηση επιχειρήσεων από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και σε μεταπτυχιακό επίπεδο ένα Master of Business Administration, ένα MBA και Master of Arts στην επαγγελματική κατάρτιση, διαβίου μάθηση και εξαποστάσεως εκπαίδευση. Είμαι πιστοποιημένος Project Management Professional από τον μεγαλύτερο φορέα πιστοποίησης στη διαχείριση έργων και πιστοποιημένος στην διαχείριση κινδύνων ως Risk Management Professional. Πέρα από τα σεμινάρια της εταιρείας μου, που είναι το κύριο μέρος της δουλειάς μου σήμερα, τα οποία οργανώνω και υλοποιώ σε κάποιο βαθμό ο ίδιος, είμαι και εισηγητής στο Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης ως εξωτερικός συνεργάτης και εισηγητής σε μεταπτυχιακά προγράμματα της Ελληνικής Εταιρείας Διοίκησης Επιχειρήσεων. Επίσης, ένα μεγάλο μέρος της επαγγελματικής μου δράσης τα τελευταία 2 χρόνια είναι η εξαποστάσεως εκπαίδευση σε στελέχη, managers σε όλο τον κόσμο μέσω ηλεκτρονικής πλατφόρμας. Τώρα, γιατί αυτό το μεταπτυχιακό? Η επικοινωνία θεωρώ ότι σε προσωπικό επίπεδο προσφέρει αγαστές και καλές ανθρώπινες σχέσεις, επίσης ειρήνη ψυχική και διανοητική. Σε επαγγελματικό επίπεδο είναι μέρος της δουλειάς μου. Διδάσκω το αντικείμενο, ζω μέσα στην καθημερινή σχέση με τους πελάτες μου, με τους μαθητές μου, με τους συνεργάτες μου, άρα η επικοινωνία είναι ένα καθημερινό εργαλείο. Οποιαδήποτε επιστήμη κάποιος και να κάνει, πιστεύω προσωπικά ότι η επικοινωνία είναι ένα από τα βασικότερα εργαλεία του, οπουδήποτε και αν αυτός, σε οποιοδήποτε επιστημονικό πεδίο και αν βρίσκεται. Τα χόμπι μου τα τελευταία χρόνια είναι κυρίως το διάβασμα και τα ταξίδια και θα ήθελα ολοκληρώνοντας να ευχηθώ σε όλους, συσπουδαστές και καθηγητές, μια καλή ακαδημαϊκή χρονιά και ένα ταξίδι γεμάτο εμπειρίες, μαθησιακό, εμπειρίες, γνώσεις και πολλές και καλές ανθρώπινες σχέσεις που θα κρατήσουν και πέρα από το μεταπτυχιακό. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά.